Να, ξεκινήσαμε το δεύτερο ημίχρονο, είμαστε 4 μπροστά. Πάμε παιδιά. Έρχεται άπα. Παιδιά, έχω μια πολύ καλή ιδέα. Να πιάνει μια κόπρα και δείσουμε κάθε εβδομάδα σε ένα διαφορετικό μας παίχτη. Καλό, έχω την δική σου. Κάθε εβδομάδα, το καλύτερο θα ήταν να δίνει στο βάσο, έτσι θα μπορούσαμε να παρακολουθούμε όλες τις φάσεις του παιχνιδιού. Μου που κάνουν εσύ. Λύουν τα προσωπικά. Ευκάλε, κάτσε να πει, δεν πειράζει. Αυκείς στο βίντεο και ναι. Ποιος είναι να σε δει. Να σε βάλω στη σελίδα της Global και εγώ γράφει quality. Σε σένα. Μπράβο ρε πρόδρομε. Ο προ συγγενής της GoPro. Είχαμε μια ελαφρά αψίμαχια για τα χρώματα. Έβρετε! Δεν τα χέρι να πελώς. Δεν σαν τον Νοέλ Κασέκε. Αύριο που θα ρίδω κάτω ίντερνετ στη δουλειά, θα φταίσει το ξέρετε. Να μας το κόψω. Έρχομαι εδώ. Απεργία. Είχαμε ένα ελαφρό κουτσούφλημα, ποδοσφαιριστή, και επιστρέφω στους αναπληρωματικούς μας, οι οποίοι αυτή τη στιγμή βράζουν, κυρίες και κύριοι. Είναι έτοιμοι να μπουν και να κάνουν τη διαφορά. Και εδώ βλέπουμε τη φάση στην οποία χαχά να φάμε γκολ. Μπράβο Βάσο! Μπράβο Βάσο! Άγγελε Στρινιάρη. Υπολογίζουμε στους ακροατές που χάσαμε μια-δυο φάσεις.